Της είπαν πως η κληρονομιά της άξιζε μόλις $4. Ένα ανώνυμο φαράγγι, μια ξερή ρογμή στη γη, ένας πέτρινος τάφος χωρίς ίχνος ζωής. Όμως, η 15χρονη Σπάροου ένιωσε κάτι που η λογική αδυνατούσε να συλλάβει. Έναν παλμό μέσα στον συμπαγή βράχο. Ένα μυστικό που ο παππούς της φύλαγε για 30 χρόνια, περιμένοντας εκείνη να το ελευθερώσει. Σήμερα, θα δείτε πως μια έφηβη ανάγκασε την έρημο να υποκριθεί, σπάζοντας έναν τοίχο που έκρυβε έναν ολόκληρο ωκεανό. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τελευταίο λεπτό, γιατί η αποκάλυψη στα έγκατα της γης θα σας κάνει να αναρωτηθείτε ποιο ποτάμι κυλάει κρυφά πίσω από τα δικά σας αδιέξοδα. Καλώς ήρθατε στα σκονισμένα μονοπάτια. Πριν αρχίσουμε να ξετυλίγουμε το κουβάρι αυτής της συγκλονιστικής επιβίωσης, θα ήθελα να γνωρίσω την παρέα μας. Από όποια πόλη ή ποιο χωριό παρακολουθείτε αυτή την ιστορία ακλόνητης θέλησης. Γράψτε μου στα σχόλια, καθώς η δύναμή μας είναι η κοινότητά μας. Αν εκτιμάτε τις ιστορίες που μιλούν στην ψυχή και τιμούν το παρελθόν, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι. Η στήριξή σας μας δίνει την όθηση να ανακαλύπτουμε και άλλα τέτοια κρυμμένα διαμάντια. Φύγαμε λοιπόν για το 1941. Το φαράγγι δεν είχε καν όνομα. Και αυτό λέει όσα χρειάζεται να ξέρετε για το πώς το αντιμετώπιζε ο κόσμος. Σε έναν τόπο που κάθε ριάκι, κάθε βουνοκορφή, κάθε συστάδα αρκεύτου είχε βαφτιστεί από κάποιον Ισπανούς, Μορμόνους, Ιθαγενείς Ναβάχο, αυτό το κομμάτι γης είχε απλώς ξεχαστεί. Ήταν μια ρογμή στο σώμα της γης, 400 μέτρα μακριά, 60 μέτρα βαθιά, τόσο στενή στο ψηλότερο σημείο της, που στεκόσουν στη μία άκρη και πετούσες πέτρα στην απέναντι. Τα τυχώματα του από κόκκινο ψαμίτι, απόλυτα κάθετα, λία, σμιλεμένα από ένα ποτάμι που είχε στερέψει πριν από 10.000 χρόνια. Στον πυθμένα δεν υπήρχε τίποτα άλλο παρά ξερή πέτρα, απόλυτη σιωπή και ένα σκοτάδι που ο ήλιος άγγιζε μετά βίας για 2 ώρες τη μέρα, όταν στεκόταν ακριβώς από πάνω. Αυτή ήταν η κληρονομιά μου. 23 στρέμματα γκρεμού στην κομιτεία Σαν Χουάν της Ιούτα. Μου τα άφησε ο Χωστίν Μπλάι, ο πατέρας της μητέρας μου. Ένας βοσκός, μισός Ναβάχο, που διεκδίκησε αυτή τη γη το 1912, την κράτησε για σχεδόν 30 χρόνια και πέθανε τον χειμώνα του 40. Ποτέ δεν εξήγησε σε κανέναν γιατί ήθελε μια νεκρή ρογμή στην έρημο, όταν λίγα χιλιόμετρα πιο νότια υπήρχαν πλούσια βοσκοτόπια. Ήμουν 15 ετών. Το όνομα μου ήταν Σπάροου Μπλάι. Ήμουν εσόκλειστη στο Ινδιάνικο σχολείο της Αγίας Εκατερίνης στη Σάντα Φε από τα 7 μου. Από τότε που η μητέρα μου πέθανε από πνευμονία και κανείς δεν μπορούσε να βρει τον πατέρα μου. Ένας λευκός γεωλόγος που παντρεύτηκε τη μητέρα μου ενάντια στις οικογένειές τους και μετά απλώς χάθηκε στη χώρα των Φαραγγιών. Εξαφανίστηκε όπως οι άντρες που ανακαλύπτουν ότι η αγάπη και οι κακουχίες κατοικούν στην ίδια ακριβώς διεύθυνση. 8 χρόνια στο σχολείο. 8 χρόνια άκουα πως το αίμα των Ναβάχο μέσα μου ήταν ελαττωματικό και έπρεπε να διορθωθεί, ενώ για το λευκό μου μισό όφιλα να είμαι αιώνια ευγνώμων. 8 χρόνια κρύοι κοιτώνες, ατελείωτες προσευχές, βαριές στολές και ένα πρόγραμμα σχεδιασμένο να με κάνει να ξεχάσω και την τελευταία λέξη που μου ψιθύρισε η μητέρα μου πριν κλείσει τα μάτια της. Αλλά δεν ξέχασα τίποτα. Κράτησα τη γλώσσα της κλειδωμένη στο στήθος μου, όπως κρατάς την ανάσα σου κάτω από το νερό. Σιωπηλή, απελπισμένη, περιμένοντας τη στιγμή που θα βγει στην επιφάνεια να αναπνεύσεις. Ήμουν το κορίτσι που ζωγράφιζε χάρτες στα περιθώρια των βιβλίων. Το κορίτσι που μελετούσε γεωλογία, μέχρι που η βιβλιοθηκάριος είπε πως τα κορίτσια δεν χρειάζεται να ξέρουν από πέτρες. Το κορίτσι που μια νύχτα σκαρφάλωσε το μαντρότυχο του σχολείου για να κοιτάξει τα αστέρια και να τα πει με το όνομά τους, όπως μου είχε μάθει εκείνη. Σκορπισμένα στο απέραντο σκοτάδι σαν σπόροι σε μαύρο χώμα. Το γράμμα από το Γραφείο Ινδιάνικων Υποθέσεων έφτασε το Μάρτιο του 41. Χωστίν Μπλάι, Θανόν. Η ιδιοκτησία μεταβιβάζεται στη μοναδική επιζώσα κληρονόμο. 23 στρέμματα. Χωρίς νερό, χωρίς καλλιεργήσιμο έδαφος, χωρίς δρόμο. Εκτιμόμενη αξία $4. Οι καλόγριες δεν ήταν σκληρές μαζί μου. Η αδερφή Μάργαρετ, ευγενική με αυτόν τον ήσυχο τρόπο που είναι μερικές καλόγριες όταν δεν τις βλέπουν, μου είπε πως λυπόταν. Τα άλλα κορίτσια δεν είπαν τίποτα. Μια κληρονομιά $4 στη μέση του πουθενά δεν άξιζε καν κοροϊδία. Άξιζε λιγότερο. Άξιζε μόνο σιωπή. Αν θέλετε να μάθετε τι ακριβώς ανακάλυψα μέσα σε εκείνους τους πέτρινους τοίχους του φαράγγιου. Αν θέλετε να ακούσετε πως ένα κομμάτι γης που κανείς δεν μπορούσε καν να πλησιάσει, μετατράπηκε στο μοναδικό καταφύγιο που κράτησε ζωντανή μια ολόκληρη περιοχή, τότε κάντε εγγραφή στο κανάλι και γράψτε μου στα σχόλια από ποιο μέρος του κόσμου μας παρακολουθείτε. Γιατί αυτό που ήξερε ο παππούς μου και αυτό που άφησε πίσω του για να το βρω εγώ, είναι μια ιστορία επιβίωσης.
Μια ιστορία για το πώς μπορείς να βρεις το πιο κρυστάλλινο νερό, στο πιο άνυδρο και νεκρό μέρος που μπορείς να φανταστείς. Ένας άντρας Ναβάχο, ο Μπίλι Σόση, ανέλαβε να με μεταφέρει από τις Άνταφες στο Φαράνι με το φορτηγό του. Το ταξίδι διήρκεσε 2 ολόκληρες μέρες. Διασχίσαμε το ηπειρωτικό χώρισμα, κατηφορήσαμε στην καρδιά της ζωγραφισμένης ερήμου και οδηγήσαμε βόρεια, μέσα από ένα τοπίο τόσο αχανές, τόσο βαθιά κόκκινο και απόλυτα σιωπηλό, που έκανε τα επιβλητικά βουνά του Νέου Μεξικού να μοιάζουν μικρά και συνοστισμένα. Η απεραντοσύνη της γης σε έκανε να νιώθεις ένα κόκκος άμμο. Ο αέρας μύριζε ξηρασία και αρχαία σκόνη. Ο Μπίλι γνώριζε καλά τον παππού μου. Δεν μιλούσε πολύ. Ήταν από εκείνους τους ανθρώπους που χρησιμοποιούν τις λέξεις με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που ένας καλός ξυλουργός χρησιμοποιεί τα καρφιά του. Μόνο όταν είναι απολύτως απαραίτητο και χωρίς να σπαταλά ούτε μία. Τα χιλιόμετρα κυλούσαν κάτω από τις ρόδες μας σε μια βαριά, αλλά όχι άβολη σιωπή. Καθώς τρίψαμε σε έναν χωματόδρομο προς το χείλος του Φαραγγιού, ο Μπίλι έσπασε επιτέλους τη σιωπή του. Γύρισε και με κοίταξε φευγαλέα. Ο παππούς σου περπατούσε σε αυτό το φαράνι κάθε μέρα, για 30 χρόνια, μου είπε. Δεν έφερε ποτέ πρόβατα να βοσκήσουν εδώ. Δεν έχτισε τίποτα. Απλώς το περπατούσε, από τη μία άκρη ως την άλλη. Οι περισσότεροι άνθρωποι πίστευαν ότι πήγαινε εκεί για να προσευχηθεί. Ίσως και να το έκανε. Αλλά, κοριτσάκι μου, κυρίως έψαχνε κάτι. Τον ρώτησα με κομμένη ανάσα αν τελικά το βρήκε. Εκείνη τη στιγμή, το φορτηγό σταμάτησε απότομα. Είχαμε φτάσει στο χείλος. Κάτω μας, η γη άνοιγε κατακόρυφα, λες και κάποιος την είχε σκίσει με ένα τσεκούρι. Τα κόκκινα τυχώματα βυθίζονταν σε βαθιές σκιές, κάνοντας τον πυθμένα εντελώς αόρατο. Το βρήκε, μου απάντησε ο Μπίλι, καρφώνοντας το βλέμμα του στην άβυσσο. Απλώς δεν έζησε αρκετά χρόνια για να προλάβει να το χρησιμοποιήσει. Κατέβηκε από το όχημα και μου έδωσε έναν βαρυπάνινο σάκο. Μέσα υπήρχαν προμήθειες τροφίμων για 1 εβδομάδα, ένα παγούρι γεμάτο νερό, μια μεγάλη κουλούρα από γεροσχοινί και ένα μικρό, θαρμένο δερμάτινο πουντζί. Άνοιξα το πουντζί με χέρια που έτρεμαν ελαφριά. Μέσα βρήκα ένα μικρό, διπλωμένο κομμάτι δέρματος. Ήταν ένας χάρτης, σχεδιασμένο στο χέρι πάνω σε δέρμα ελαφιού, με την προσεκτική, σταθερή γραφή του παππού μου. Έδειχνε το φαράνι από ψηλά, γεμάτο με παράξενα σημάδια και σύμβολα που δεν μπορούσα ακόμα να αποκρυπτογραφήσω. Και πιασμένο πάνω στον χάρτη βρισκόταν ένα μικρό σημείωμα. Τα γράμματα ήταν καθαρά, γραμμένα με σκοπό να αντέξουν στον χρόνο. Σπάροου, το φαράνι δεν είναι άδειο. Ακολούθησε το ανατολικό τείχομα, εκεί που στενεύει το πέρασμα. Ψάξε προσεκτικά για τα αποτυπώματα των χεριών. Το νερό βρίσκεται ακριβώς πίσω τους. Χωστίν, διάβασα τις λέξεις ξανά και ξανά, προσπαθώντας να κατανοήσω το βάρος τους. Πώς μπορούσε να υπάρχει νερό σε έναν τόπο που διψούσε για αιώνες. Ο Μπίλι γύρισε το φορτηγό. Δεν μου ευχήθηκε καλή τύχη. Ήξερε πως σε τέτοια μέρη η τύχη δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Μόνο η αντοχή μετράει. Ο ήχος του κινητήρα έσβησε σιγά σιγά στο βάθος, αφήνοντας με απόλυτα μόνη στην απεραντοσύνη της ερήμου. Στεκόμουν ακίνητη στο χείλος ενός φαραγγιού που δεν είχε καν όνομα, κρατώντας σφιχτά στα χέρια μου τον χάρτη ενός νεκρού ανθρώπου. Ο αέρας φύριζε μέσα από τους βράχους, ένας ήχος αρχαίγονος, σαν ψίθυρος από το παρελθόν. Κοίταξα κάτω, μέσα στο βαθύ, απειλητικό σκοτάδι του γκρεμού, και μια ανατριχύλα διέτρεξε τη ραχοκοκαλιά μου. Δεν ήταν όμως μόνο φόβος. Ήταν η συνειδητοποίηση ενός σκοπού. Σκέφτηκα τον παππού μου. Τις ατελείωτες μέρες που περπατούσε σε αυτή τη ρογμή της γης. Με περίμενε. Κράτησε αυτό το άγωνο κομμάτι γης πεισματικά για 30 χρόνια και με περίμενε. Ήξερε πως κάποια μέρα θα ερχόμουν να συνεχίσω αυτό που εκείνος άφησε στη μέση. Πήρα μια βαθιά ανάσα, γεμίζοντας τα πνευμόνια μου με τον ξηρό αέρα της ερήμου. Πέρασα τον βαρύ σάκο και το σκοινί στους ώμους μου. Ήταν η ώρα να κατέβω στο σκοτάδι. Το χείλος του γκρεμού έμοιαζε με την άκρη του κόσμου. Κοιτάζοντας κάτω, τα 60 μέτρα κατακόρυφου κόκκινου βράχου δεν ήταν απλώς μια απόσταση, ήταν ένας τείχος από συμπαγή χρόνου που με χώριζε από το πεπρωμένο μου. Ο αέρας εδώ πάνω ήταν ελαφρύς, αλλά το βάρος της απόφασης πίεζε το στήθος μου. Έδεσα το σκοινί γύρω από έναν ιερό, ριζωμένο βράχο που έμοιαζε να έχει γίνει ένα με το έδαφος εδώ και αιώνες. Οι παλάμες μου ίδρωναν, κάνοντας τις ίνες του σκοινιού να γλιστρούν, και για μια στιγμή ο πανικός με παρέλυσε. Το φαράνι από ψήλα έμοιαζε με μια ανοιχτή πληγή στη γη, έναν πέτρινο τάφο έτοιμο να με καταπιεί. Άρχισα να κατεβαίνω αργά, με την πλάτη στραμμένη στο κενό. Κάθε κίνηση ήταν μια μάχη με τη βαρύτητα. Τα δάχτυλά μου αναζητούσαν σχισμές στην τραχιά επιφάνεια του ψαμίτη, νιώθοντας τη θερμότητα που είχε απορροφήσει η πέτρα από το μεσημεριανό ήλιο.
Όταν τα πόδια μου έχασαν για λίγο το στήριγμα και το σώμα μου αιωρήθηκε στο κενό, η καρδιά μου χτύπησε στο λαιμό. Τότε ήταν που οι αναμνήσεις της μητέρας μου άρχισαν να αναδύονται, όχι σαν θλίψη, αλλά σαν μια σιωπηλή προσευχή. Θυμήθηκα τη φωνή της, σταθερή και ήρεμη, να μου μιλάει για τη δύναμη που κρύβεται στη σιωπή των βράχων. «Το σώμα σου ξέρει τη γη πριν το μάθει ο νου σου», έλεγε. Χρησιμοποίησα τα λόγια της σαν ρυθμό για την ανάσα μου. Κάθε κίνηση των χεριών μου ακολουθούσε τον ήχο της φωνής της στο μυαλό μου. Ο φόβος δεν εξαφανίστηκε, αλλά μεταμορφώθηκε σε μια οξία προσοχή. Δεν ήμουν πια μια ξένη που εισέβαλε στο φαράγγι, ήμουν ένα κομμάτι του τοπίου που επέστρεφε στη θέση του. Όταν τα πόδια μου άνοιξαν επιτέλους στο πάτωμα του φαραγγιού, η αίσθηση ήταν απόκοσμη. Η σιωπή εδώ κάτω δεν ήταν η απουσία ήχου, αλλά κάτι χειροπιαστό, μια βαριά πυκνότητα που πίεζε τα αυτιά μου. Τα κόκκινα τυχώματα υψώνονταν γύρω μου σαν σελίδες ενός γιγαντιαίου πέτρινου βιβλίου, όπου κάθε στρώμα βράχου κατέγραφε χιλιάδες χρόνια ιστορίας που κανείς δεν είχε διαβάσει. Το πλάτος του φαραγγιού στον πάτο δεν ξεπερνούσε τα 10 μέτρα. Ένιωθα σαν να βρίσκομαι στα έγκατα ενός καθεδρικού ναουχτισμένου από τη φύση και τον χρόνο. Κοίταξα ψηλά και είδα μόνο μια στενή λωρίδα γαλάζιου ουρανού, τόσο μακρινή που έμοιαζε με ψέμα. Ο ήλιος σε αυτό το βάθος ήταν ένας σπάνιος επισκέπτης. Ο παππούς μου έγραφε πως ο φως αγγίζει τον πάτο μόνο για 90 λεπτά τη μέρα, μια σύντομη, χρυσή αναλαμπή πριν οι σκιές επιστρέψουν για να διεκδικήσουν την επικράτειά τους. Όλα γύρω μου μαρτυρούσαν την απόλυτη ξηρασία. Δεν υπήρχε ίχνος βλάστησης, ούτε η παραμικρή υγρασία στον αέρα. Η σκόνη ήταν λεπτή σαν πούδρα και κάλυπτε τα πάντα. Στα μάτια οποιοδήποτε άλλου, αυτό το μέρος ήταν ένας απέραντος, γεωλογικός τάφος, ένας τόπος όπου η ζωή είχε απαγορευτεί εδώ και χιλιετίες. Όμως, καθώς άρχισα να περπατώ πάνω στην καυτή άμμο, ένιωσα κάτι διαφορετικό. Η ζέστη που αναδυόταν από το έδαφος ήταν σαν μια αδύναμη αναπνοή. Το φαράγγι δεν ένιωθε νεκρό. Ένιωθε σαν να βρίσκεται σε λίθαργο, περιμένοντας κάτι ή κάποιον να το ξυπνήσει. Θυμήθηκα το σημείωμα. Το φαράγγι δεν είναι άδειο. Κοίταξα τα τυχώματα, αναζητώντας τα σημάδια που είχε υποσχεθεί ο παππούς μου. Κάθε σκιά, κάθε περίεργο σχηματισμό στον βράχο έμοιαζε τώρα με μια πιθανή ένδειξη. Η κάθοδος είχε τελειώσει, αλλά το πραγματικό ταξίδι, αυτό που θα δοκίμαζε τα όρια της λογικής και της αντοχής μου, μόλις άρχιζε στην καρδιά της κόκκινης σιωπής. Η δεύτερη μέρα στο φαράγγι ξημέρωσε με μια παγωνιά που διαπερνούσε το κορμί, μια υπενθύμηση πως η έρημος δεν χαρίζεται σε κανέναν. Το λιγοστό φως που κατάφερνε να γλιστρήσει από το χείλος του γκρεμού έβαφε τους απέναντι τείχους με ένα απόκοσμο, μοβ χρώμα, πριν μετατραπεί σιγά σιγά σε ένα θαμπό, πορτοκαλί φόντο. Η σιωπή παρέμενε η ίδια, βαριά και ασήκωτη, σαν να μην είχε περάσει ούτε μια στιγμή από την προηγούμενη μέρα. Πήρα το σακίδιό μου και άρχισα να βαδίζω, ακολουθώντας πιστά το ανατολικό τείχομα, όπως ακριβώς έγραφε το σημείωμα του παππού μου. Το έδαφος ήταν γεμάτο με χαλίκια και πέτρες, μάρτυρες ενός ποταμού που είχε χαθεί εδώ και χιλιάδες χρόνια. Καθώς προχωρούσα, το φαράγγι άρχισε να στενεύει επικίνδυνα. Σε κάποια σημεία, οι πέτρινοι τείχοι απήχαν μεταξύ τους μόλις 2 μέτρα. Ένιωθα τον ψαμίτη να με πλακώνει, σαν να ήθελε να με συνθλίψει. Το φως είχε σχεδόν εξαφανιστεί, αφήνοντας χώρο σε μια βαθιά, γαλάζια σκιά. Τότε, στο πιο στενό σημείο του περάσματος, εκεί που ο αέρας έμοιαζε να έχει σταματήσει, τα είδα. Σκαλισμένα ψηλά πάνω στον κόκκινο βράχο, δεκάδες αποτυπώματα χεριών. Ήταν βαμμένα με κόκκινη όχρα και λευκό πυλό, ξεθοριασμένα από τον χρόνο, αλλά ακόμα ζωντανά. Χέρια μικρά, σαν παιδικά, και χέρια μεγάλα, σαν ανδρικά. Ήταν τα αποτυπώματα των αρχαίων, αυτών που είχαν ζήσει σε αυτόν τον τόπο πριν από 1000 χρόνια. Στάθηκα ακίνητη, κοιτάζοντάς τα με δέος. Ήταν η απόδειξη πως αυτό το μέρος, όσο νεκρό και αν φαινόταν, είχε κάποτε φιλοξενήσει ζωή. Πλησίασα σιγά σιγά, σαν να φοβόμουν μην να τρομάξω. Σήκωσα το χέρι μου και το άπλωσα προς τον βράχο. Το σημείωμα έλεγε: το νερό βρίσκεται ακριβώς πίσω τους. Πώς μπορούσε να υπάρχει νερό πίσω από αυτή τη συμπαγή, ξερή πέτρα? Όταν η παλάμη μου άγγιξε τον ψαμίτη, ακριβώς δίπλα σε ένα αρχαίο αποτύπωμα, περίμενα να νιώσω την κρύα, νεκρή επιφάνεια του βράχου. Αλλά δεν ένιωσα αυτό. Στην αρχή, πίστεψα πως ήταν η δικιά μου καρδιά που χτυπούσε δυνατά από την αγωνία. Αλλά όχι. Ήταν μια δόνηση. Ένας ανεπαίσθητος, αλλά σταθερός παλμός που αναδυόταν μέσα από τα έγκατα της γης. Ένα ρυθμικό τουμ-τουμ, τουμ-τουμ που μεταδιδόταν μέσα από την πέτρα απευθείας στην παλάμη μου. Ένιωσα μια ανατριχύλα να διατρέχει όλο μου το σώμα. Ο βράχος δεν ήταν νεκρός. Είχε καρδιοχτύπη.
Με κομμένη την ανάσα, κόλλησα το αυτί μου πάνω στο τείχομα, ακριβώς στο σημείο που ένιωθα τη δόνηση. Και τότε άκουσα το αδιανόητο. Μέσα από το πάχος του βράχου, όχι σαν ψήθυρος, αλλά σαν ένας βαθύς, υπόκομος βρυχυθμός, ερχόταν ο ήχος του τρεχούμενου νερού. Δεν ήταν το στάξιμο μιας πηγής. Ήταν ο ήχος ενός μεγάλου, ορμητικού ποταμού που κυλούσε με δύναμη, φυλακισμένος μέσα στον πέτρινο τοίχο. Έμεινα εκεί για ώρα, με το αυτί κολλημένο στην πέτρα, ακούγοντας τη μουσική του νερού στην καρδιά της ερήμου. Ο παππούς μου δεν ήταν τρελός. Είχε δίκιο. Είχε βρει το μεγαλύτερο μυστικό αυτού του τόπου. Πίσω από αυτά τα αρχαία χέρια, πίσω από αυτή την άχρηστη κληρονομιά των $4, κρυβόταν ένας ωκεανός ζωής. Το φαράγγι δεν ήταν ένας τάφος. Ήταν ένα θησαυροφυλάκιο. Και τώρα έπρεπε να βρω τον τρόπο να το ανοίξω. Ξεδίπλωσα τον χάρτη. Το σύμβολο ήταν εκεί, λίγο πιο νότια από τα χέρια, ακριβώς όπως το είχε σχεδιάσει ο παππούς μου. Ένας κύκλος με μια γραμμή να τον διαπερνά. Η πόρτα. Άρχισα να ψηλαφώ τον βράχο, σπιθαμή προς σπιθαμή, με τις παλάμες μου να γλιστρούν πάνω στην τραχιά, ζεστή επιφάνεια. Τίποτα. Μόνο συμπαγής πέτρα, αδιαπέραστη. Αλλά ο ήχος ήταν εκεί, πεισματάρης, υπόκομος, ένας βρυχυθμός που δικούσε μέσα στο κεφάλι μου, να με οδηγεί. Δεν μπορούσα να κάνω λάθος. Ώσπου το είδα. Δεν ήταν είσοδος, δεν ήταν σπηλιά. Ήταν μια ρογμή, μια ασήμαντη σχισμή στον ψαμίτη, πλάτους μόλις μισού μέτρου, κρυμμένη πίσω από έναν τεράστιο όγκο βράχου που είχε αποκολληθεί πριν από αιώνες. Ήταν φραγμένη μέχρι πάνω με άμμο, πέτρες και ξεραξίλα, συσσωρευμένα από τους ανέμους και τις σπάνιες βροχές χιλιάδων ετών. Δεν είχα εργαλεία. Δεν είχα τίποτα. Ξεκίνησα να σκάβω με τα γυμνά μου χέρια. Η άμμος έμπαινε κάτω από τα νύχια μου. Οι κοφτερές πέτρες πλήγωναν τα δάχτυλά μου. Το αίμα άρχισε να τρέχει, μπερδεύοντας το κόκκινο της ζωής με το κόκκινο της πέτρας. Δεν σταμάτησα. Έσκαβα μανιασμένα, με μια λύσα που δεν ήξερα ότι έκρυβα μέσα μου. Έσκαβα όπως το διψασμένο ζώο που μυρίζει το νερό στην έρημο και ξέρει πως, αν δεν φτάσει εκεί, θα πεθάνει. Και τότε ο αέρας άλλαξε. Μια ανάσα δροσιάς, υγρή και βαριά, βγήκε μέσα από τη σχισμή. Δυνάμωσα την προσπάθεια. Το χέρι μου πέρασε μέσα. Το κενό. Η τρύπα μεγάλωσε ίσα-ίσα για να χωράω. Πέρασα το σακίδιο, άναψα το κερί που είχα μαζί μου και, με την καρδιά να χτυπάει στο λαιμό, σύρθηκα με την κοιλιά μέσα στο σκοτάδι. Το πέρασμα ήταν στενό, πνιγυρό, η πέτρα με πίεζε από παντού. Η μυρωδιά της υγρασίας, της μούχλας και της βρεγμένης, αρχαίας πέτρας γινόταν ολοένα και πιο έντονη. Ήταν σαν να ξαναγεννιόμουν μέσα από τη μήτρα της γης, μέσα από το ίδιο το σώμα του φαράγγιου. 10 μέτρα, 20 και ξαφνικά ο τείχος υποχώρησε. Στάθηκα στα πόδια μου. Η μικρή φλόγα του κεριού μου φαινόταν αδύναμη, μια ασήμαντη κουκίδα φωτός μπροστά στην απεραντοσύνη που άνοιγε μπροστά μου. Ήμουν σε ένα τεράστιο, θολωτό υπόγειο σπήλαιο. Ένας πέτρινος καθεδρικός ναός, λαξευμένος από το ίδιο το νερό που άκουγα. Οι τοίχοι είχαν χρώματα που δεν είχα ξαναδεί. Βαθύ κόκκινο, κρέμ, γαλάζιο, όλα μπερδεμένα με ορυκτά που λαμπύριζαν σαν αστέρια στο φως του κεριού. Σταλακτίτες κρέμονταν από την οροφή σαν πέτρινα δάκρυα και σταλαγμίτες υψώνονταν από το έδαφος, συναντώντας τους σε έναν αιώνιο εναγκαλισμό. Και στη μέση εκεί ήταν το θαύμα. Ένα αληθινό ποτάμι. Κρίσταλο. Κυλούσε βουβά, με μια ήρεμη δύναμη, πάνω σε μια κήτη από γυαλισμένες, λίες πέτρες. Έβγαινε από το απόλυτο σκοτάδι στην Ανατολή και χανόταν ξανά μέσα του στη Δύση. Το νερό είχε μια γαλαζοπράσινη απόχρωση, τόσο καθαρό, που μπορούσα να δω τις λεπτομέρειες των βράχων στον πυθμένα. Έπεσα στα γόνατα. Έβαλα τις παλάμες μου μέσα. Ήταν παγωμένο. Ζωή. Ζωή στην καρδιά του θανάτου. Σήκωσα το νερό στο στόμα μου. 8 χρόνια στην Αγία Κατερίνη έπινα νερό που μύριζε σωλήνες, χλώριο, σίδερο και υποταγή. Αυτό το νερό είχε γεύση πέτρας, χρόνο και καθαρού, άγριου σκοταδιού. Ήταν το πιο γλυκό πράγμα που είχα γευτεί ποτέ. Ήταν η γεύση της ελευθερίας. Τότε κατάλαβα γιατί ο παππούς μου περπατούσε 30 χρόνια σε αυτό το άχρηστο φαράγγι. Δεν προστάτευε σκόνη. Δεν προστάτευε ξερά ξύλα. Προστάτευε τη ζωή. 23 στρέμματα νεκρού βράχου και μέσα τους ένας ωκεανός. Ο κόσμος του έδωσε αξία $4 γιατί έβλεπαν μόνο την επιφάνεια. Εκείνος ήξερε να ακούει. Και τώρα, εγώ, η εγγονή του, ήμουν η φύλακας αυτού του μυστικού. Στεκόμουν σε έναν ιερό τόπο.
Η ανακάλυψη του ποταμού ήταν η στιγμή της μέθης, αλλά η επόμενη μέρα έφερε την αδυσόπιτη πραγματικότητα. Το νερό ήταν εκεί, ένας φυλακισμένος βασιλιάς μέσα σε ένα πέτρινο κάστρο, ενώ έξω, στο πάτωμα του φαραγγιού, η γη πέθαινε από τη δίψα. Είχα στα χέρια μου το θησαυρό, αλλά δεν είχα το κλειδί. Η απόσταση που χώριζε τη ζωή από την απόλυτη ξηρασία ήταν μόλις 6 πόδια. 6 πόδια συμπαγούς, κόκκινου ψαμίτη. Για μια κοπέλα 15 ετών, με μοναδικό όπλο ένα σιδερένιο καλέμι και ένα σφυρί, αυτή η απόσταση έμοιαζε με ολόκληρο χιλιόμετρο. Ξεκίνησα το μεγάλο έργο με μια άγνοια που μόνο η απελπισία μπορεί να γεννήσει. Το σχέδιο ήταν απλό στη θεωρία, αλλά βάναυσο στην πράξη. Έπρεπε να ανοίξω ένα κανάλι μέσα από το δυτικό τείχομα του σπηλαίου, εκεί που η πέτρα ήταν πιο λεπτή. Η τύχη, η ίσως η σοφία του παππού μου, είχε ορίσει πως η στάθμη του ποταμού μέσα στη σπηλιά ήταν περίπου 2,5 μέτρα ψηλότερα από το έδαφος του φαραγγιού έξω. Η βαρύτητα ήταν ο μόνος μου σύμμαχος. Αν κατάφερνα να σπάσω την πέτρα, το νερό θα ακολουθούσε τον δρόμο του μόνο του. Κάθε πρωί, σύρθηκα μέσα από τη στενή ρογμή στο σπήλαιο. Το φως των κεριών έριξε μεγάλες, τρεμουλιαστές σκιές στους τοίχους, κάνοντάς με να νιώθω ακόμα πιο μικρή. Γονάτιζα στην άκρη του ποταμού και άρχιζα. Τάφιωτανικάπα, τάφιωτανικάπα, τάφιωτανικάπα. Ο ήχος του μετάλλου πάνω στην πέτρα αντιχούσε στο θολωτό δωμάτιο σαν το χτύπημα μιας καρδιάς που αρνιόταν να σταματήσει. Ο ψαμίτης είναι πιο μαλακός από τον γρανίτη, αλλά παραμένει πέτρα. Μετά από 3 ώρες δουλειάς, οι ώμοι μου έκυραν και τα χέρια μου είχαν γεμίσει φουσκάλες που σύντομα έσπαγαν, αφήνοντας το δέρμα μου ομό και κόκκινο. Η σκόνη της πέτρας κάθονταν στα βλέφαρά μου, στα μαλλιά μου, βαθιά μέσα στους πνεύμονές μου. Έφτιανα κόκκινο χώμα για ώρες αφού έβγαινα στο φως. Όταν το σώμα μου δεν άντεχε άλλο το σφυρί, αφιέρωνα το υπόλοιπο της ημέρας στο πάτωμα του φαράγγιου. Εκεί ανακάλυψα το δεύτερο μεγάλο μυστικό. Το χώμα στον πάτο δεν ήταν η άγονη σκόνη της ερήμου που βρισκόταν ψηλά στο χείλος. Ήταν προσχωματικό έδαφος, πλούσιο και βαθύ, που είχε αποτεθεί εκεί πριν από χιλιάδες χρόνια από το αρχαίο ποτάμι. Έσκαψα δοκιμαστικές τρύπες και βρήκα σχεδόν 1 μέτρο σκούρου, αμμώδους χώματος. Ήταν ένα έδαφος που είχε προστατευτεί από τους ανέμους και τη διάβρωση μέσα στις αγκαλιές του φαράγγιου. Ήταν ένα χώμα που κοιμόταν, περιμένοντας το νερό για να ξυπνήσει. Άρχισα να καθαρίζω τις πέτρες και τα ξεραξίλα, σχηματίζοντας τα πρώτα αυλάκια, τις πρώτες σκήτες που θα υποδέχονταν το ποτάμι. Όποιος με έβλεπε από ψηλά, θα πίστευε πως είχα τρελαθεί. Μια αδύνατη κοπέλα, μόνη στην καρδιά της ερήμου, να παλεύει με έναν τοίχο που στεκόταν εκεί εκατομμύρια χρόνια. Η λογική έλεγε πως ήταν αδύνατο. Η φύση έλεγε πως το νερό ανήκει στο σκοτάδι. Αλλά εγώ είχα μέσα μου το πείσμα 2 κόσμων. Είχα τη λευκή λογική του πατέρα μου που μετρούσε τις γωνίες και τις κλίσεις, και την αρχαία υπομονή της μητέρας μου που ήξερε πως η πέτρα, όσο σκληρή κι αν είναι, κάποτε υποχωρεί μπροστά στη θέληση. Δεν μετρούσα τις μέρες με το ημερολόγιο, αλλά με τις σύντσες που κέρδιζα μέσα στον τοίχο. Κάθε βράδυ, ξαπλωμένη στην άμμο κάτω από τα αστέρια, ένιωθα τα κόκαλα μου να τρίζουν από την κούραση. Αλλά στο μυαλό μου έβλεπα μόνο ένα πράγμα, το πράσινο του καλαμπογιού να ξεπηδά μέσα από την κόκκινη σκόνη. Ήμουν η εγγονή του στην πλάι και δεν θα άφηνα τα $4 της κληρονομιάς μου να γίνουν ο τάφος των ονείρων μου. Ο τείχος θα έπεφτε. Έπρεπε να πέσει. Ο χρόνος στο φαράνι μετρούσε πια με τον πόνο στις κλειδώσεις μου, τις πληγές στα δάχτυλα μου και την κόκκινη σκόνη που είχε ποτίσει κάθε πόρο του δέρματός μου. Είχαν περάσει 6 εβδομάδες που πάλευα με τον πέτρινο τοίχο, 6 εβδομάδες που το καλέμι μου αντιχούσε σαν απελπισμένο χτύπημα καρδιάς μέσα στο σκοτάδι του σπηλαίου. Η κούραση είχε γίνει ένας βαρύς μαντίας που απειλούσε να με λυγίσει, να με κάνει να πιστέψω πως η λογική του κόσμου είχε δίκιο και πως εγώ, μια 15χρονη κοπέλα, κυνηγούσα φαντάσματα. Αλλά μια μέρα, η απόκοσμη σιωπή πάνω στο χείλος του γκρεμού έσπασε. Ο Μπίλι Σόση επέστρεψε. Και δεν ήταν μόνος. Μαζί του είχε τον ανιψιό του, τον Τόμας, ένα παλικάρι 17 χρονών, γεροδεμένο, με βλέμμα καθαρό και χέρια φτιαγμένα για σκληρή δουλειά. Δεν έφεραν μόνο τρόφιμα και νέα από τον έξω κόσμο. Έφεραν κανονικές, βαριές αξίνες, φτιάρια και, το σημαντικότερο, σάκους γεμάτους σπόρους. Σπόρους καλαμπογιού, κολοκυθιού και φασολιών, είδη που είχαν επιβιώσει στην έρημο για γενιές, κουβαλώντας μέσα τους τη μνήμη της βροχής. Η παρουσία τους ήταν σαν μια ένεση ζωή στην κόκκινη μοναξιά μου. Ο Τόμας, χωρίς να πει πολλά, μπήκε στη σπηλιά και το καλέμι του άρχισε να χτυπά τον ψαμίτη με ρυθμό και δύναμη διπλάσια από τη δική μου. Ήταν μια Τρίτη του Μαΐου, λίγο πριν το μεσημέρι. Η ατμόσφαιρα μέσα στο σπήλαιο ήταν αποπνικτική, βαριά από την υγρασία, τον υδρότα μας και την κάπνα από τα κεριά.
Ο τείχος είχε λεπτύνει επικίνδυνα τις τελευταίες μέρες, νιώθαμε τη δόνηση του ποταμού να τραντάζει τα κόκαλα μας κάθε φορά που το μέταλλο έβρισκε την πέτρα. Ο Τόμας στάθηκε μπροστά στον βράχο, πήρε μια βαθιά ανάσα και σήκωσε την αξίνα για μια τελευταία, δυνατή χτυπιά. Ακούστηκε ένας υπόκομος, ξερός ήχος, σαν κλάμα πέτρα που ραγίζει, και μετά το χάος. Η μύτη της αξίνας πέρασε στην άλλη πλευρά, στο κενό. Πριν προλάβουμε να καταλάβουμε τι συνέβη, μια βίαιη, παγωμένη στήλη νερού εκτοξεύτηκε από την τρύπα. Η πίεση ήταν τεράστια, τρομακτική. Το νερό χτύπησε τον Τόμα στο στήθος με τη δύναμη ταύρου, πετώντας τον πίσω, πάνω στην υγρή άμμο του σπηλαίου. Έμεινε εκεί, ξαπλωμένος ανάσκελα, μουσκεμα μέχρι το κόκαλο, φτύνοντας νερό και γελώντας. Ήταν ένα γέλιο λύτρωσης, ένας ήχος αγνής χαράς που το σπήλαιο δεν είχε ακούσει ποτέ στην αιωνιότητά του. Και το νερό δεν σταματούσε. Ξεχυνόταν με ορμή, διευρύνοντας την τρύπα με τη δικιά του δύναμη, βρίσκοντας το κανάλι που είχαμε σκάψει με τόσο κόπο. Το ακολουθήσαμε τρέχοντας έξω, στο φως. Μετά από 10.000 χρόνια φυλακή στο απόλυτο σκοτάδι, το ποτάμι βγήκε στον ήλιο. Κυλούσε ορμητικό, κρυστάλλινο, μια μπλε πράσινη κορδέλα πάνω στην καυτή άμμο του Φαράγγιου. Είδα το νερό να φτάνει στα αυλάκια που είχα προετοιμάσει, να απλώνεται, να ποτίζει την αρχαία γη. Το χώμα, διψασμένο για αιώνες, ρούφηξε την υγρασία με έναν ήχο που έμοιαζε με βαθύ αναστεναγμό ανακούφισης. Από κόκκινο και στεγνό μεταμορφωνόταν μπροστά στα μάτια μας βαθύ, σκούρο καφέ. Ήταν το χρώμα της υπόσχεσης. Το χρώμα της ζωής που επέστρεφε. Στάθηκα εκεί, με τα πόδια μου βυθισμένα μέσα στο τρεχούμενο νερό, νιώθοντας η παγωμένη του ανάσα να με ξύπνα από τον λίθαργο της κούρασης. Τα δάκρυα κυλούσαν ζεστά στο πρόσωπο μου, μπερδεύοντας τη γεύση της αλμύρας με τη γεύση της πέτρας. Δεν ήταν απλώς νερό. Ήταν η δικαίωση. Ήταν η απόδειξη πως ο παππούς μου δεν ήταν τρελός, πως η μητέρα μου δεν είχε ξεχαστεί. Αυθόρμητα, χωρίς να το σκεφτώ, τα χείλη μου άρχισαν να ψιθυρίζουν λέξεις που είχα κλειδωμένες χρόνια μέσα μου, λέξεις που το σχολείο προσπάθησε να σβήσει με τη βία. Ήταν μια αρχαία προσευχή των Ναβάχο για το νερό, μια ευλογία για το δώρο της ροής σε έναν ξεροτόπο. Ο Τόμας στάθηκε δίπλα μου και άρχισε να τη λέει μαζί μου. Οι φωνές μας ενώθηκαν, αντιχώντας τους ψηλούς, κόκκινους τοίχους. Το Φαράνι αγκάλιασε αυτές τις φωνές, τις κράτησε, τις ταξίδεψε από τη μία άκρη στην άλλη, σαν να περίμενε και αυτό, για αιώνες, να ακούσει ξανά αυτή τη γλώσσα. Ήταν μια στιγμή ιερής συγκίνησης. Η γη, το νερό, οι πρόγονοι και εμείς γίναμε ένα. Η ζωή είχε νικήσει τον θάνατο στην καρδιά της ερήμου. Η μεταμόρφωση του Φαραγγιού δεν ήταν απλώς γρήγορη, ήταν μια βίαιη έκρηξη ζωής που έμοιαζε να ξεσπά μετά από χιλιάδες χρόνια αναμονής. Μόλις το κρυστάλλινο νερό άγγιξε εκείνο το παρθένο, αλουβιακό χώμα, η έρημος υποχώρησε. Αυτό το χώμα, κρυμμένο και προστατευμένο από τους ανέμους μέσα στις αγκαλιές των κόκκινων βράχων, ήταν γεμάτο μέταλλα και θρεπτικά συστατικά που δεν είχαν ποτέ κουραστεί από την καλλιέργεια. Ήταν μια γη που περίμενε το φιλί του νερού για να αποκαλύψει τη δύναμή της. Ανακαλύψαμε γρήγορα ότι το Φαράγγι δεν ήταν απλώς ένα καταφύγιο, αλλά ένα μοναδικό, φυσικό θερμοκήπιο. Οι πέτρινοι τοίχοι λειτουργούσαν ως τεράστιοι ηλιακοί συλλέκτες, απορροφώντας τη θερμότητα του ήλιου κατά τη διάρκεια της ημέρας και ακτινοβολώντας την αργά μέσα στη νύχτα, κρατώντας τον παγετό μακριά. Το καλοκαίρι, το βάθος του Φαραγγιού προσέφερε μια σωτήρια δροσιά, καθώς οι σκιές προστάτευαν τα ευαίσθητα φύλλα από τον καυτερό ήλιο της Γιούτα. Ακόμα και εκείνα τα 90 λεπτά άμεσου φωτός το μεσημέρι ήταν αρκετά, το φως αντανακλούσε πάνω στον κόκκινο ψαμίτη και διαχειόταν παντού, λούζοντας αφιτά με μια γλυκιά, χρυσή λάμψη που τα έκανε να μεγαλώνουν με ταχύτητα που άγγιζε τα όρια του θαύματος. Φυτέψαμε με τον τρόπο που οι πρόγονοί μας είχαν μάθει να επιβιώνουν στην έρημο εδώ και αιώνες, την ιερή μέθοδο των 3 αδελφών. Πρώτο μπήκε το λευκό καλαμπόκι των Ναβάχο, η ποικιλία που η μητέρα μου κρατούσε σαν θησαυρό. Οι σπόροι του είχαν τη μνήμη της αντοχής. Στη συνέχεια, φυτέψαμε τα φασόλια και τα κολοκύθια. Ήταν μια τέλεια συμβίωση, μια αρχαίγονη σοφία που δεν χρειαζόταν βιβλία για να αποδειχθεί. Το καλαμπόκι υψωνόταν περήφανα προς τον ουρανό, προσφέροντας ένα σταθερό στήριγμα για να αναρριχηθούν τα φασόλια. Τα φασόλια, με τη σειρά τους, έδιναν στο χώμα το άζωτο που χρειαζόταν το καλαμπόκι για να δυναμώσει. Και χαμηλά, στο έδαφος, τα πλατιά και τραχιά φύλλα της κολοκυθιάς άπλωναν ένα ζωντανό χαλί, προστατεύοντας το χώμα από την εξάτμιση και κρατώντας την υγρασία εκεί που έπρεπε, στις ρίζες. Μέχρι τον Αύγουστο, το Φαράγγι είχε αλλάξει πρόσωπο. Εκεί που κάποτε υπήρχε μόνο η κόκκινη μονοτονία της πέτρας και της σκόνης, τώρα υπήρχε μια θάλασσα από βαθύ πράσινο.
Τα καλαμπόκια είχαν ξεπεράσει τα 2 μέτρα σε ύψος, με τους χρυσούς θυσάνους τους να λυκνίζονται στον υγωστό αέρα σαν σημαίες νίκης. Οι κολοκύθες είχαν γίνει τεράστιες, κρυμμένες κάτω από πυκνοφύλλωμα και τα φασόλια κρέμονταν σε βαριά τσαμπιά. Η μυρωδιά του βρεγμένου χώματος και της ανθισμένης ζωής γέμιζε το στενό πέρασμα, σβήνοντας τη μυρωδιά της καυτής σκόνης. Ήταν ένας παράδεισος κρυμμένος σε μια σχισμή της γης, μια οάση που κανείς από τον έξω κόσμο δεν μπορούσε να φανταστεί. Ξεκινήσαμε να προετοιμαζόμαστε για τον χειμώνα. Ο Τόμας και εγώ βρήκαμε μια ρηχή εσοχή ψηλά στο τείχομα του φαραγγιού, ένα φυσικό ράφι που έμενε πάντα στεγνό και δροσερό. Εκεί φτιάξαμε την αποθήκη μας. Απλώσαμε το καλαμπόκι να ξεραθεί στον ήλιο του μεσημεριού, καθαρίσαμε τα φασόλια και κόψαμε τα κολοκύθια σε λωρίδες για να τα αποξηράνουμε. Κάθε σπόρος, κάθε καρπός που αποθηκεύαμε ήταν ένα οχυρό ενάντια στην πείνα. Κοιτάζοντας τα γεμάτα πανέρια, ένιωθα μια σιγουριά που δεν είχα νιώσει ποτέ στο οικοτροφείο. Δεν ήμουν πια μια ορφανή με κληρονόμια $4. Ήμουν η κυρίαρχος μιας γης που είχε αποφασίσει να μου δώσει τα πάντα, αρκεί να την αγαπούσα και να τη σεβόμουν. Το θαύμα των 3 αδελφών είχε ολοκληρωθεί και μαζί του η δική μου επιστροφή στο σπίτι. Η Άντα Μπεναλή ήταν 62 ετών όταν κατέβηκε για πρώτη φορά στο Φαράγγι. Ήταν μια γυναίκα που κουβαλούσε την ιστορία του λαού της στα μάτια της, χρυσοφία της ερήμου στις άκρες των δαχτύλων της. Η φάντρα και βοτανολόγος, η Άντα δεν ήρθε μόνο για να βοηθήσει, αλλά για να ευλογήσει τη γη που είχε ξυπνήσει. Μας έμαθε πώς να ακούμε το χώμα, πώς να το μυρίζουμε για να καταλάβουμε αν είναι χορτάτο ή αν πεινάει. Μας δίδαξε την τέχνη της βαθιάς άρδευσης, να ποτίζουμε το έδαφος μέχρι τα σωθικά του και μετά να το αφήνουμε να διψάσει, αναγκάζοντας τις ρίζες να σκάψουν βαθιά, να γίνουν δυνατές και πεισματάρες, όπως εμείς. Το νερό είναι ζωή, έλεγε ήσυχα, αλλά η υπομονή είναι η ρίζα της. Όμως, ο κόσμος πέρα από τα κόκκινα τείχη μας είχε αρχίσει να φλέγεται. Το 1943, ο απόϊχος του Μεγάλου Πολέμου έφτασε μέχρι την απομονωμένη Γιούτα. Οι νέοι άντρες των Ναβάχο άρχισαν να φεύγουν. Έφυγε και ο Τόμας, μαζί με τόσους άλλους, για να γίνουν οι Cone Talkers, οι ομιλητές του κώδικα που καμία μηχανή δεν μπορούσε να σπάσει. Το Φαράγγι έμεινε ξαφνικά άδειο από τη δύναμη των ανδρών, αλλά η ευθύνη που έμεινε πίσω ήταν ασήκωτη. Η κρίση χτύπησε τον καταβλισμό με μια σκληρότητα που μόνο η έρημος ξέρει να επιβάλλει. Οι κυβερνητικές μερίδες, το αλεύρι και το κονσερβοποιημένο κρέας έφταναν με καθυστέρηση εβδομάδων ή δεν έφταναν καθόλου. Οι άνθρωποι ήταν πεινασμένοι. Μια πείνα βουβή που την έβλεπε στα σκαμμένα πρόσωπα των γερόντων και στα σβησμένα μάτια των παιδιών. Τότε ήταν που το Φαράγγι των $4 έγινε ο μοναδικός φάρος ελπίδας σε έναν ωκεανό ανέχειας. Έγινα το υποζύγιο της επιβίωσης. Γέμιζα μεγάλους πάνενους σάκους με αποξηραμένο καλαμπόκι, φασόλια και λωρίδες από αποξηραμένα κολοκύθια. Τους έδαινα σφιχτά στην πλάτη μου και ξεκινούσα την ανάβαση. 60 μέτρα κατακόρυφου βράχου με χώριζαν από τον κόσμο που πεινούσε. Κάθε μέρα σκαρφάλωνα με το βάρος της ελπίδας να με τραβάει προς τα κάτω. Το σκοινί έγδερνε τις παλάμες μου, τρυπούσε το δέρμα, έκαιγε τη σάρκα μου. Το αίμα μου πότιζε τις ίνες του σκοινιού, αλλά δεν το άφηνα. Τα εγκάμματα από εκείνη την περίοδο άφησαν μόνιμες ουλές στα χέρια μου, βαθιές γραμμές που δεν έσβησαν ποτέ, θυμίζοντάς μου μέχρι τα γεράματα το τίμημα της ζωής. Μόλις έφτανα στο χείλος, περπατούσα χιλιόμετρα μέσα στην κάψα την παγωνιά της ερήμου για να φτάσω στις οικογένειες που με περίμεναν. Μοίραζα τους καρπούς του Φαραγγιού σαν να ήταν χρυσάφι. Σε σπίτια όπου το τζάκι ήταν κρύο και οι αποθήκες άδειες, το καλαμπόκι μας έφερνε πίσω το χαμόγελο. Μια ηλικιωμένη γυναίκα, με δάκρυα στα μάτια, μου χάρισε ένα τυρκουάζ βραχιόλι που είχε φτιάξει η προγιαγιά της, το μοναδικό πολύτιμο αντικείμενο που της είχε απομείνει. Το φόρεσα στον καρπό μου και δεν το έβγαλα ποτέ. Ήταν το σύμβολο μιας συμμαχίας που ξεπερνούσε τα χρήματα. Το Φαράγγι που οι γραφειοκράτες είχαν απαξιώσει, ο τόπος που θεωρήθηκε άχρηστος και νεκρός, έτρεφε πλέον περισσότερες από 12 οικογένειες. Εκείνη τη δύσκολη περίοδο, η αξία της γης δεν μετριόταν σε $, αλλά σε γεμάτα στομάχια και σε ανάσες που δεν κόπηκαν. Η Σπάροου, η κοπέλα που οι μοναχές ήθελαν να κάνουν να ξεχάσει την καταγωγή της, ήταν τώρα ετροφός ενός ολόκληρου λαού. Η κληρονομιά του παππού μου είχε ανθίσει μέσα στο αίμα και τον υδρότα μου, αποδεικνύοντας πως όταν η γη σου δίνει νερό, σου δίνει το καθήκον να κρατήσεις τη ζωή όρθια. Κάθε φορά που κοίταζα τις πληγές στα χέρια μου, ένιωθα μια περίεργη περηφάνεια. Ήταν απαράσιμα μιας μάχης που κερδίθηκε στην καρδιά της πέτρας. Το Φαράγγι δεν ήταν πια μια ρογμή στην έρημο, ήταν η καρδιά που χτυπούσε για όλους μας. Το 1945 ο κόσμος ανάσανε με ανακούφιση και μαζί του ανάσανε και η δική μου καρδιά. Ο Τόμας επέστρεψε από το μέτωπο.
Αλλά δεν ήταν πια το ίδιο αγόρι που είχε φύγει. Τα μάτια του ήταν πιο σκληρά, η σιωπή του πιο βαριά, γεμάτη από τους απόκοσμους ήχους των μαχών και τα μυστικά του κώδικα που είχε ορκιστεί να προστατεύει στις ζούγκλες του ειρηνικού. Τις πρώτες μέρες, στεκόταν ακίνητος και κοίταζε το κενό, λες και το μυαλό του ήταν ακόμα εγκλωβισμένο σε κάποιο πεδίο μάχης. Όταν όμως κατέβηκε ξανά στο φαράγγι και είδε την πράσινη θάλασσα που είχε φυτρώσει μέσα στην κόκκινη πέτρα, κάτι μέσα του ράγισε και μετά άρχισε σιγά σιγά να γιατρεύεται. Η όαση τον γαλήνεψε. Ο ρυθμικός ήχος του τρεχούμενου νερού που έβγαινε από τον τοίχο έσβησε τις κραυγές του πολέμου. Ο Τόμας βρήκε την ειρήνη του μέσα στο χώμα, σκάβοντας δίπλα μου. Αποφασίσαμε να ριζώσουμε κι εμείς σε αυτό το μέρος, όπως τα δέντρα που φυτέψαμε με τόσο κόπο. Φέραμε ροδακινιές και βερικοκές, ποικιλίες που είχαν φέρει οι Ισπανοί ιεραπόστολοι αιώνες πριν και ναυάχο τις είχαν κάνει δικές τους, προσαρμόζοντάς τις στην κάψα της ερήμου. Τις τοποθετήσαμε στο πιο προστατευμένο και ζεστό σημείο του φαραγγιού, εκεί που οι πέτρινοι τείχοι αντανακλούσαν τη θέρμη του ήλιου ακόμα και μετά τη δύση, λειτουργώντας σαν μια ζεστή αγκαλιά μέσα στην παγωνιά της νύχτας. Όταν άνθησαν για πρώτη φορά, το θέαμα ήταν εξωπραγματικό. Το φαράγγι γέμισε με χιλιάδες λευκά και ροζ πέταλα που έπεφταν πάνω στην κόκκινη άμμο σαν χιόνι από κάποιο όνειρο. Η γλύκια μυρωδιά των ανθών μπλεκόταν με τη μυρωδιά της βρεγμένης πέτρας, δημιουργώντας έναν δικό μας κρυφό παράδεισο. Παντρευτήκαμε το 1946, εκεί ακριβώς, ανάμεσα στα ψηλά στελέχη του καλαμποδιού, με μοναδικούς μάρτυρες τον Μπίλι και την Άντα. Δεν χρειαζόμασταν εκκλησίες και στολίδια, ο δικός μας καθεδρικός ναός ήταν φτεγμένος από ψαμίτι και ο ύμνος μας ήταν το αιώνιο κελάρισμα του υπόγειου ποταμού μέσα στο σπήλαιο. Χτίσαμε το σπίτι μας στην νότια πλευρά, χρησιμοποιώντας πέτρα από το φαράγγι και κορμούς από άρκευθο. Ήταν ένα σπίτι που έμοιαζε να έχει φυτρώσει από τη γη. Εκεί ήρθαν στον κόσμο τα 4 παιδιά μας. Μεγάλωσαν σκαρφαλώνοντας τους κάθετους τοίχους σαν μικρές σαύρες, κολυμπώντας απαγωμένα, κρυστάλλινα νερά του σπηλαίου και μαθαίνοντας να μιλούν τη γλώσσα των Ναβάχο και τα αγγλικά με την ίδια άνεση. Τους μάθαμε από νωρίς την ιερή ιεραρχία της ερήμου. Πως το νερό δεν είναι η ιδιοκτησία κανενός, αλλά μια ιερή συμφωνία με τη γη που πρέπει να τηρείται με ευλάβεια. Ο χρόνος όμως, όπως και το νερό στο ποτάμι μας, κυλά ασταμάτητα και δεν γυρίζει πίσω. Η Άντα έφυγε πρώτη, το 1958, σε ηλικία 79 ετών. Πέθανε ήσυχα στην καλύβα της, αφήνοντας πίσω της τη μυρωδιά των αποξηραμένων βοτάνων και τη σοφία μιας ολόκληρης ζωής. Την αποχαιρέτησα φυτεύοντας λευκό καλαμπόκι στο μονοπάτι της, όπως μου είχε ζητήσει κάποτε, λέγοντάς μου πως το καλαμπόκι είναι η πιο κοντινή προσευχή που μπορεί να γεννηθεί από το χώμα. Λίγα χρόνια μετά, το 1961, έφυγε και ο Μπίλι Σόση. Ο άνθρωπος που με πίστεψε, ο άνθρωπος που με οδήγησε σε αυτό το φαράγγι όταν όλος ο υπόλοιπος κόσμος έβλεπε μόνο μια άχρηστη τρύπα στη γη αξίας $4. Πέθανε όπως έζησε, με λίγα λόγια, σταθερό χέρι και μια αξιοπρέπεια που δεν λύγησε ποτέ. Τα παιδιά μου, με τα δικά τους χέρια, ανέλαβαν να κρατήσουν η μνήμη αυτών των ανθρώπων ζωντανή για πάντα. Πήραν το σφυρί και το καλέμι και χάραξαν τα ονόματα τους ψηλά στον κόκκινο βράχο, κοντά στο σημείο με τα αρχαία αποτυπώματα των χεριών. Δεν τα χάραξαν από πάνω, ούτε δίπλα, αλλά λίγο πιο κάτω, με βαθύ σεβασμό στην αρχαιότητα του τόπου. Μπίλι Σόση, Άντα Μπεναλή. Ήταν ο δικός μας τρόπος να δηλώσουμε πως είμαστε όλοι κρίκοι της ίδιας αλυσίδας. Πως τα δικά μας βήματα πατούν πάνω στα ίχνη εκείνων που πέρασαν από εδώ πριν από 1000 χρόνια. Οι ρίζες μας είχαν πλέον τρυπήσει την πέτρα και είχαν φτάσει στο νερό. Δεν ήμασταν πια περαστικοί ή ξένοι σε αυτό το φαράγγι. Ήμασταν η ψυχή του, η ζωντανή απόδειξη πως η αγάπη και η επιμονή μπορούν να ανθίσουν ακόμα και στον πιο σκληρό, άνυδρο βράχο της ιστορίας. Οι δεκαετίες κύλησαν πάνω από το φαράγγι σαν το νερό που λιένει αθόρυβα την πέτρα, και σύντομα η μικρή μας όαση έπαψε να είναι το κρυφό μυστικό μιας μοναχικής κοπέλας. Το αγρόκτημα στο ανώνυμο φαράγγι έγινε θρύλος στις γύρω πολιτείες, ένας τόπος που αψηφούσε τους νόμους της φύσης και της λογικής. Άνθρωποι από μεγάλα πανεπιστήμια άρχισαν να καταφθάνουν, φορτωμένοι με παράξενα όργανα και χάρτες, προσπαθώντας να καταλάβουν πως ήταν δυνατόν να ανθίζουν ροδακινιές και να υψώνεται καλαμπόκι εκεί που ο χάρτης έδειχνε μόνο θάνατο. Θυμάμαι ένα νεαρό υδρολόγο από το Πανεπιστήμιο της Γιούτα που πέρασε ένα ολόκληρο καλοκαίρι μαζί μας, χαρτογραφώντας το υπόγειο ποτάμι. Στεκόταν μέσα στο σπήλαιο με τα μηχανήματά του και το βλέμμα του ήταν γεμάτο δέος. Μια μέρα γύρισε και μου είπε κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ. «Σπάρο, αυτό το νερό που πίνει σήμερα έπεσε ο χιόνι στα βουνά Μπάχο, 100 χιλιόμετρα μακριά, πριν από 2 ολόκληρα χρόνια. Χρειάστηκε 700 ημέρες για να ταξιδέψει μέσα από τα σπλάχνα του ψαμίτη, να φίλτραριστεί από τα έγκατα της γης και να αναδυθεί εδώ,
κρυστάλλινο και αγνό. Κατάλαβα τότε πως το ποτάμι μας ήταν ένα μήνυμα από το παρελθόν, μια υπόσχεση της γης που χρειαζόταν 2 χρόνια υπομονής για να εκπληρωθεί. Ο παππούς μου το ήξερε αυτό. Δεν είχε όργανα, είχε όμως την υπομονή να ακούσει το ταξίδι του νερού. Για να μην χαθεί αυτή η γνώση, ο Τόμας και εγώ αποφασίσαμε να γράψουμε ένα βιβλίο. Το ονομάσαμε «Το ποτάμι στον τοίχο», καλλιεργώντας τα κρυμμένα νερά. Το γράψαμε και στις 2 γλώσσες μας, στα αγγλικά και στη γλώσσα των Ναβάχο, γιατί η ιστορία αυτή δεν ανήκε μόνο σε έναν κόσμο. Θέλαμε τα παιδιά μας και τα παιδιά των γειτόνων μας να θυμούνται πως η επιβίωση δεν είναι θέμα κατάκτησης της φύσης, αλλά μιας αέναης διαπραγμάτευσης μαζί της. Το βιβλίο έγινε η παρακαταθήκη μας, η απόδειξη πως μια κληρονομιά $4 μπορεί να θρέψει πνεύματα και σώματα για γενιές. Όμως, ο χρόνος είναι ένας κλέφτης που δεν επιστρέφει ποτέ όσα παίρνει. Το 1980, το φθινόπωρο που οι λεύκες που είχαμε φυτέψει δίπλα στο κανάλι έγιναν κατακίτρινες και το φως ο φαράνι είχε το χρώμα του μελιού, ο Τόμας με άφησε. Έφυγε ήσυχα, με το χέρι του μέσα στο δικό μου, έχοντας το βλέμμα του στραμμένο προς τη σχισμή του ουρανού που βλέπαμε από το παράθυρό μας. Τον έθαψα ψηλά στο χείλος του γκρεμού, εκεί που ο άνεμος φυσάει ελεύθερα και η έρημος απλώνεται μέχρι τον ορίζοντα. Τώρα, εκείνος βλέπει όλο τον κόσμο, ενώ εγώ παρέμεινα φύλακας του βάθους. Είμαι πια μια ηλικιωμένη γυναίκα. Τα μαλλιά μου έχουν το χρώμα του λευκού πυλού και τα κόκαλα μου τρίζουν σε κάθε μου βήμα, μια υπενθύμηση των χιλιάδων φορών που σκαρφάλωσα αυτούς τους βράχους με τους άκους στην πλάτη. Η γη και οι κόρες μου έχουν αναλάβει το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς και τα εγγόνια μου τρέχουν πια ανάμεσα στις ροδακινίες. Όμως, κάθε πρωί, πριν ο ήλιος αγγίξει τον πάτο, κατεβαίνω ακόμα στο σπήλαιο. Είναι η δική μου ιεροτελεστία. Μπαίνω στο σκοτάδι, εκεί που η δροσιά μυρίζει βρεγμένη πέτρα, και ακουμπώ την παλάμη μου στον τοίχο, ακριβώς δίπλα στα αρχαία χέρια και το όνομα του Τόμας. Κλείνω τα μάτια και περιμένω. Και πάντα, χωρίς αποτυχία, νιώθω τον παλμό. Το υπόκοφο, τουμ-τουμ, του ποταμού που ταξιδεύει ακόμα μέσα στον ψαμίτη. Είναι ο χτύπος της καρδιάς της γης, ο ίδιος που ένιωσα όταν ήμουν 15 χρονών. Μου θυμίζει πως τίποτα δεν χάνεται πραγματικά. Ο παππούς μου, η μητέρα μου, ο Τόμας, η Άντα, όλοι τους είναι εδώ, μέσα στη ροή, μέσα στην πέτρα, μέσα στη σιωπή. Είμαι η Sparrow Bly, και παρόλο που το σώμα μου γερνάει, η ψυχή μου κυλάει μαζί με το νερό, αιώνια και ασταμάτητη, στην καρδιά του φαραγγιού που κάποτε δεν είχε όνομα. Πέθανα την άνοιξη του 1987, σε ηλικία 61 ετών. Με βρήκαν εκεί που άρχισαν όλα, μέσα στο υπόγειο σπήλαιο, καθισμένη στην άκρη του ποταμού. Το χέρι μου ήταν ακόμα βυθισμένο στο παγωμένο νερό και τα μάτια μου ήταν κλειστά. Η κόρη μου είπε αργότερα πως έμοιαζα σαν να άκουγα κάτι με πολύ μεγάλη προσοχή. Ο γιος μου είπε πως το πρόσωπο μου είχε τη γαλήνη κάποιου που βρήκε επιτέλους την απάντηση σε μια ερώτηση που τον βασάνιζε μια ολόκληρη ζωή. Δεν ήταν ένας θάνατος με φόβο, ήταν μια επιστροφή στην πηγή. Το αγρόκτημα στο φαράγγι συνεχίζει να ζει και να αναπνέει. Τα εγγόνια μου οργώνουν τώρα αυτό το αρχαίο χώμα, μαζεύοντας το λευκό καλαμπόκι, τα κολοκύθια και τα φασόλια κάτω από τη σκιά των κόκκινων βράχων. Το υπόγειο ποτάμι εξακολουθεί να ρέει, καθαρό, κρύο και αδιάφορο για τις σειρασίες, την πολιτική και το πέρασμα του χρόνου. Και στον τοίχο του σπηλαίου, δίπλα στα αποτυπώματα των αρχαίων και το όνομα του Τόμας, τα παιδιά μου άφησαν ένα νέο σημάδι. Ένα δικό μου αποτύπωμα παλάμης με κόκκινη όχρα, λίγο μικρότερο από τα υπόλοιπα, αλλά εξίσου μόνιμο. Από κάτω, στη γλώσσα των Ναβάχο και στα αγγλικά, έγραψαν «Sparrow Bly». Εκείνη άνοιξε τον τοίχο. Το νερό θυμήθηκε. Τώρα όμως, θέλω να αφήσω για λίγο την ιστορία μου και να κοιτάξω εσένα. Εσένα που με ακούς αυτή τη στιγμή. Ίσως βρίσκεσαι σε μια στιγμή της ζωής σου που νιώθεις πως όλα γύρω σου είναι άγονη πέτρα. Ίσως ο κόσμος έχει αξιολογήσει τη δική σου κληρονομιά, τους σκόπους σου ή τα όνειρά σου, με το ευτελές αντίτιμο των $4 και έχει προσπεράσει το φαράνι σου χωρίς να του δώσει σημασία. Σε ρωτάω λοιπόν, ποιον τοίχο κοιτάζει σήμερα στη δική σου ζωή? Πίσω από ποια φαινομενικά σκληρή και αδιάφορη πέτρα νιώθεις εκείνη την ανεπαίσθητη δόνηση που δεν μπορείς να εξηγήσεις? Γιατί αυτό που με έμαθε η έρημος είναι πως το νερό δεν εξαφανίζεται ποτέ. Απλώς αλλάζει δρόμο. Ταξιδεύει underground, μέσα από το σκοτάδι και τον χρόνο, για χρόνια, για δεκαετίες, περιμένοντας κάποιον που έχει μάθει να ακούει. Περιμένει κάποιον που θα έχει το πείσμα να πάρει το καλέμι και να χτυπήσει τον βράχο μέχρι να βγει στο φως. Ο κόσμος μετράει την αξία με αυτό που βλέπει στην επιφάνεια. Αλλά το νερό μέσα στην πέτρα είναι αόρατο για όποιον δεν έχει την υπομονή του παππού μου. Μην πιστεύεις όσους σου λένε πως το φαράγγι σου είναι άδειο.
Ακούμπησε το χέρι σου στον τοίχο. Νιώσε τον παλμό. Το ποτάμι σου είναι εκεί. Ήταν πάντα εκεί. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την ψυχή σου, αν σε έκανε να αναλογιστείς ακριμένα ποτάμια που τρέχουν μέσα στη δική σου διαδρομή, τότε σε προσκαλώ να γίνεις μέρος της παρέας μας. Πάτησε το κουμπί της εγγραφής, κάνε ένα like και μοιράσου αυτό το βίντεο με ανθρώπους που ίσως χρειάζονται μια στάλα ελπίδα στα δικά τους σκονισμένα μονοπάτια. Άφησε μας ένα σχόλιο, γράψε μας από ποιο μέρος του κόσμου μας παρακολουθείς και πες μας ποιος είναι ο δικός σου τοίχος που περιμένει να ραγίσει. Γιατί το δικό σου φαράνι έχει νερό. Το μόνο που χρειάζεται είναι να βρεις τη δύναμη να ανοίξεις την πέτρα.